Είμαι αγρίκος, Δεν είπα Σίγουρα το σκέφτεστε. Και να ξέρετε, ένας από τους κανόνες μας είναι ότι στον κίνδυνο πρέπει να προστατεύουμε τις γυναίκες και τα παιδιά. Αν δεν κάνω λάθος, οι Έλληνες έχουν τον ίδιο κανόνα. πράγματι. Αλλά δεν ξέρω αν ένας Αγγλίζος θα είχε κάνει αυτό που κάνετε εσείς. Και δεν ξέρω αν θα του έλεγα ευχαριστώ. Μην κάνεις αφήσει. Αλλά είσαι εδώ για να σου πω ένα πράγμα. Δεν ξέρω, μην ξέρω τι θα πεις. Ήρθες εδώ για να με εκδικηθείς. Αλλά δεν σε φοβάμαι. Ας μη στεκόμαστε εδώ. Οι Χουρόνς θα άκουσαν τον πυροβολισμό και από στιγμή σε στιγμή θα είναι εδώ. Πάμε. Όχι σύντροφοι, θα σας πάω σε αυτό. Ακολουθήστε με. Και άλλος νεκρός Χουρόν. Όσο περισσότερο χρησιμοποιείς, τόσο πιο βαθιά θα ειρηνηθούμε. Ήρθα εδώ για να σου ζητήσω το 1 ευρώ που μου έχεις πάρει όταν και καλά με είχες σκοτώσει. Αν δεν ήθελα να με εκδικηθείς. Όχι ρε. Δεν το έχω. Τι, δεν το έχεις. Τι το έκανες, τι έκανες στο ευρώ Μα μου. αφού δεν ευρώ πήρα αυτό το γαμό, το ροζ μπουκλάκι. Βιταμίνες. Σου δίνει ενέργεια και προστατεύει τα δόντια σου. Θυμήσου, πρέπει να τρως όλες τις τροφές. Τέλειο. Και να